Αυτό που ζήσαμε σήμερα είναι αδιανόητο. Είναι άνω ποταμών, είναι πέρα από κάθε φαντασία. Εισβολή στο Πεντάγωνο. Εισβολή στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Είναι δυνατόν, πείτε μου μια χώρα όπου θα μπορούσε να συμβεί κάτι τέτοιο? Να εισβάλλουν στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, να εισβάλλουν στην καρδιά της Εθνικής Άμυνας. Ωραίο ερώτημα αυτό, να του πούμε μια χώρα που έχουν εισβάλει στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Να το κάνουμε, να προσθέσουμε και ένα δεύτερο ερώτημα. Να μας πει ο Καψής ή οποιοδήποτε, μια χώρα που επί 5-6 χρόνια βρίσκεται σε ύφεση. Αυτό και μόνο, η φράση αυτή ίσως να μην λέει πολλά στον πολύ κόσμο. Μια χώρα στην Ευρώπη, στον ανεπτυγμένο κόσμο, που έχουν πάρθει όλα αυτά τα μέτρα, νομίζω 62 δις τα μέτρησε ο Πρετεντέρης προχθές, μέσα σε 2,5 χρόνια. Μπορούμε να βρούμε άλλη μια χώρα που έχει συμβεί αυτό? Μια χώρα με 3.000-2.500 αυτοκτονίες, μια χώρα με 1,5 εκατομμύριο ανέργους σε σχέση με τον πληθυσμό, μια χώρα με τόσα κλειστά μαγαζιά, με τέτοια διεφθαρμένη και σάπια πολιτική ηγεσία που συνεχώς καμαρώνουν ότι θα δώσουν λύση στο πρόβλημα. Μια χώρα τόσο υποτελή. Έχουμε δει ποτέ ξανά τέτοια χώρα? Αν βρούμε τέτοια χώρα, θα κάνουμε και τη σύγκριση για την ακρότητα των επεισοδίων ανθρώπων πεινασμένων, απλήρωτων για 6 και 7 μήνες, που προσπαθούν να διεκδικήσουν το αυτονόητο, να έχουν οξυγόνο με ένα πιάτο φαΐ, να ζήσουν και την επόμενη μέρα. Αυτή η οικογένειά τους, τα παιδιά τους και οι υπόλοιποι. Ο Δήμος Βερίκιος από το άλλο κανάλι είχε πιο συγκεκριμένες προτάσεις. Κοιτάξτε πώς, με τι ευκολία, σαν να είναι χάρτινα. Το ίδιο είχε συμβεί και πριν από 1 χρόνο. Αυτά τα ρόλα τα έβαλαν το 2004. Αμέσως μετά τα επεισόδια πριν 1 χρόνο είχα πει στην τότε στρατιωτική ηγεσία, πρέπει να αλλάχθουν. Ήταν χάρτινα. Πόσο κόστησαν? Βλέπετε την εικόνα. Αυτά δεν συμβαίνουν σε καμιά άλλη χώρα του κόσμου. Εδώ έχουμε και πρόταση από το Δήμο ότι τα ρολά ήταν χάρτινα και τους είχε πει να τα αλλάξουν, αλλά κάτι έγινε στην πορεία. Ήρθε η κρίση, δεν βρέθηκαν λεφτά για τα χάρτινα ρολά. Καλύτερος όλων, Νίκος Ευαγγελάτος. Λογικό είναι να αγανακτεί ο Ευαγγελάτος και λογική είναι η αγανάκτηση όλων αυτών που είναι στα δελτία των 7, των 8 και των 9. Και είναι δικαιολογημένοι, αγανακτούν με πράγματα που δεν αγανακτούν οι υπόλοιποι Έλληνες. Αγαπάνε την πατρίδα περισσότερο από οποιονδήποτε άλλον και καλούν όλη την κοινωνία κάθε βράδυ να λογοδοτεί σε αυτούς. Και πρέπει να το κάνουν, διότι δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Πρέπει να εφαρμοστεί η νομιμότητά τους. Και μόνο αυτή η νομιμότητα, δεν έχουν πάρει χαμπάρι ότι από κάτω δεν υπάρχει καμία νομιμότητα, διότι όταν δεν έχεις δουλειά, δεν έχεις υγεία, δεν έχεις παιδεία, δεν υπάρχει και νομιμότητα μες στη συνείδησή σου. Και αυτό είναι το χειρότερο. Παρ' όλα αυτά, θέτουμε θέμα για τα ρολά του Πενταγώνου. Και θέλω να δούμε την εικόνα με τα ρολά που σηκώνονται, γιατί από εκεί ξεκινάει η ιστορία. Πώς είναι δυνατόν εδώ μια ομάδα εργαζομένων, η οποία προφανώς έχει μια συμπεριφορά που θα τη συζητήσουμε μετά και είναι προδήλως απαράδεκτη, γιατί κάποιοι εργαζόμενοι ανενόχλητοι, θέλω να ξαναδούμε την εικόνα με τα ρολά και θα μου συγχωρήσετε και την ένταση. Ανενόχλητοι. Τους κοιτούν. Είναι το Υπουργείο Άμυνας της χώρας. Είναι στρατόπεδο. Τους κοιτούν. Τους κοιτούν, δεν τους κάνουν τίποτα. Απαράδεκτη συμπεριφορά των εργαζομένων. Νομίζω ότι η μεγαλύτερη ζημιά στο συγκεκριμένο Υπουργείο την έχει κάνει ο Άκης Τσοχατζόπουλος, ο οποίος έμπαινε από την κεντρική πύλη, ανέβαιναν τα ρολά, άνοιγαν οι πύλες, βαράγαν προσοχές σε όλοι οι φαντάροι. Κανένας τότε δεν έθετε θέμα για τον Άκη Τσοχατζόπουλο, για τον προηγούμενο, για τον επόμενο, για τον κάθε Άκη Τσοχατζόπουλο, σε κάθε Υπουργείο, σε κάθε πύλη. Απλά το συγκεκριμένο έχει και παράτες και στρατούς. Δεν έθετε κανείς θέμα τότε. Αυτός έχει προκαλέσει και αυτό το πλαίσιο που αφήνει όλους τους Τσοχατζόπουλους να λειτουργούν με αυτόν τον τρόπο έχει προκαλέσει τη μεγαλύτερη ζημιά και όχι οι εργαζόμενοι απλήρωτοι, οι 200 που πήγαν χθες, έσπασαν τα ψεύτικα ρολά που τη λένε όλοι, μπήκανε μέσα και έσπασαν και 2 ζαρντινιέρες και δημιουργήθηκε αυτό που δημιουργήθηκε. Δεν κλονίζεται από αυτά η καρδιά του κράτους. Η καρδιά του κράτους είναι σάπια και είναι πεθαμένη έτσι κι αλλιώς. Οπότε καλό είναι να μην κάνουν προβολές στο μέλλον, γιατί όλοι αυτοί οι δημοσιογράφοι και άλλοι τόσοι βγάζουν ένα φόβο προβάλλοντας αυτές τις σκηνές στο μέλλον. Το μέλλον έχει ξεκινήσει. Αυτές οι σκηνές χθες ήταν απλές, σκηνές διαμαρτυρίας. Έτσι όπως πάει, δυστυχώς, έτσι όπως πάει, αυτά θα τα νοσταλγούμε σε μερικές μέρες, μήνες, για την ελαφρότητα με την οποία έγιναν τα γεγονότα χθες. Ο Νίκος Ευαγγελάτος είχε και πρόταση σε όλο αυτό το σκηνικό που φαντάζομαι το έχετε δει όλοι, να μπουν μπροστά εκεί στην πύλη φαντάρι. Φαντάζομαι το λέει αυτό επειδή από τη στρατιωτική του θητεία έχει αποκομίσει πολύ ισχυρή εμπειρία.
Εδώ λοιπόν θα μπορούσαν να είναι παρατεταγμένοι κάποιοι στρατιώτες. Δεν είναι απαραίτητο ότι πρέπει να χτυπήσουν, ούτε να σηκώσουν τα όπλα να πυροβολήσουν, ούτε να εκτελέσουν. Αλλά οι στρατιώτες οι οποίοι φυλάνε σκοπιά φυλάνε. Δεν είναι διακοσμητικοί. Μνημότητα θα εφαρμοστεί. Δεν μπορεί να καταλαμβάνονται γραφεία. Οι εικόνες αυτές που τις παρακολουθήσαμε το πρωί στο Sky σε ζωντανή σύνδεση στην εκπομπή της Πόπης Τσαπανίδου, τώρα που τις ξαναβλέπουμε όλοι συγκροτημένες και κομμένες, είναι εικόνες σοκ. Είναι εικόνες σοκ, να μπουν και οι φαντάροι εκεί μπροστά, όχι με όπλα, λίμον, να μπουν οι φαντάροι. Τι να έκαναν οι φαντάροι, όποιος ξέρει πώς σκέφτεται ο φαντάρος και για ποιο λόγο είναι εκεί ο φαντάρος. Τέλος πάντων, ακούμε και προτάσεις τεκμηριωμένες, αυτό είναι πολύ θετικό, γιατί ο δημοσιογράφος δεν μπορεί να κάνει μόνο κριτική, να τα ισοπεδώνει όλα όπως εμείς εδώ, καταθέτει και προτάσεις. Ο ένας για τα ρολά που έπρεπε να είχαν αλλάξει, και ο άλλος είναι αυτό που λέμε η τέταρτη εξουσία, ελέγχει πολύ σκληρά όμως τις άλλες τρεις εξουσίες. Αυτό ακριβώς συμβαίνει στην Ελλάδα τα τελευταία 2 χρόνια. Ο κύριος που είπε ότι θα εφαρμοστεί νομιμότητα, ως άλλος Παπαδόπουλος, είναι ο Υπουργός Υγείας, στο χώρο του οποίου, αν κάτι ισχύει, είναι η νομιμότητα. Από το ράτζο μέχρι την προμήθεια φαρμάκων, μέχρι τους γιατρούς, μέχρι τα νοσοκομεία, τις ενσωματώσεις, ενοποιήσεις νοσοκομείων και όλα τα υπόλοιπα. Ο κύριος λοιπόν Λικουρέτζος. Μνημότητα θα εφαρμοστεί. Δεν μπορεί να καταλαμβάνονται γραφεία. Να απειλούνται, να προπυλακίζονται υπουργοί, υφυπουργοί, διοικητές και η δημοκρατία να είναι παράλυτη. Να πρέπει δηλαδή να σκύψουμε το κεφάλι απέναντι σε αυτές τις πρακτικές για να γίνουμε αρεστοί. Αυτό δεν γίνεται δεκτό. Βγαίνει ο κάθε υπουργός από το έδρανο εκεί το υπουργικό στη Βουλή και λέει: εμείς δεν θα σκύψουμε το κεφάλι στους κακούς. Οι κακοί συνήθως είναι εργαζόμενοι εργάτες αυτού του τόπου που διεκδικούν συνταξιούχοι. Αυτοί που πληρώνουν πάντα διεκδικούν και δεν τους δίνουν τίποτα. Και λέει: δεν θα σκύψουμε εμείς το κεφάλι, σκύψτε το εσείς. Γιατί ένας από τους δύο πρέπει να υποχωρήσει και ποιος υποχωρεί? Πάντα αυτός που έχει συνηθίσει να υποχωρεί. Βγάλαν λοιπόν χτες τον Νίκο Βαγγελάτο και τον πρόεδρο των εργαζομένων εκεί στα ναυπηγεία, ο οποίος βγήκε με κάτι συγγνώμες. Δεν του έφτανε η αρχική συγγνώμη του Ευαγγελάτου. Απέτησε από τον απλήρωτο πρόεδρο των εργαζομένων, που και δουλειά να είχαν, οφείλει ένα σεβασμό σε αυτούς, ειδικά τους εργαζόμενους, απέτησε να ζητήσει συγγνώμη δημοσίως. Θέλω να σας πω λοιπόν ότι αυτό που έγινε σήμερα, αν με ρωτάτε, έχει την ανάγκη μιας συγγνώμης, τουλάχιστον μιας αναγνώρισης λάθους. Σας το είπα πιο φορές. Το είπε πρώτο να το αναγνωρίσουμε αυτό. Το είπε πρώτο. Στην αρχή με συγγνώμη ξεκίνησε, κύριε Βαγγελάτο. Είναι λοιπόν καλό που το λέτε και που το ξαναλέτε, γιατί η εικόνα είναι αυτή που είναι. Άρα λοιπόν από εδώ και πέρα. Είναι εικόνες ντροπής και εμείς δεν θέλαμε να συμβούνε. Σας το ξεκαθαρίζω. Ωραία. Για να μην κρύβουμε πίσω. Δεν σας κρύβω λοιπόν ότι είναι κατά τη ανακουφιστικό αυτό που λέτε. Ζητά συγγνώμη, ρε πρόεδρε των εργαζομένων, από δελτίο ειδήσεων. Αναφέρεσαι, αναγνωρίζεις δικαιοδοσία δελτίου ειδήσεων από τα 4-5 κανάλια που υπάρχουν και με αυτούς τους δημοσιογράφους για να δώσει συγγνώμη? Είσαι απλήρωτος, εσύ και οι συνάδελφοί σου. Κάνετε έναν αγώνα. Προσπαθείτε να ζήσετε αξιοπρεπώς και βγαίνεις και ζητάς συγγνώμη επειδή στο ζητάει δημοσιογράφος. Και βγαίνει ο υποτίθεται άνθρωπος που πρέπει να διεκδικήσει με δυναμισμό και ζητάει συγγνώμη. Δίνει λογοδοσία σε ποιον? Τέλος πάντων, συμβαίνουν αυτά. Γι' αυτό είμαστε εδώ που είμαστε. Αυτές είναι οι πραγματικές αιτίες. Δεν είναι άλλες, ούτε τα χρέη, ούτε αυτά που θα έρθει να ρυθμίσει στους χαχόλους η Μέρκελ την Τρίτη.